Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε unboxing το καινούριο Ledger Nano S Plus, το οποίο μόλις παραλάβαμε. Το παραγγέλνουμε μόνο από την Ledger και μόνο σφραγισμένο και μόνο original. Για να δούμε τι έχει μέσα στο κουτί. Κάπως έτσι θα βγει. Πολύ ωραία συσκευασία. Πάρα πολύ ωραίο κουτάκι από ό,τι βλέπετε. Και τώρα να δούμε λίγο τα περιεχόμενα. Μάλιστα. Αυτή είναι εδώ, είναι έτσι μια διαφημιστική καρτούλα. Εδώ ολόκληρη παραγωγή για το για τις 24 λέξεις. Υπερπαραγωγή. Και πιο μέσα έχουμε το ίδιο, το οποίο για να λειτουργήσει πρέπει να μπει σε USB. Ευτυχώς τα κουμπάκια είναι πάνω, σε αντίθεση με το Ledger X, το οποίο τα κουμπάκια είναι εδώ στο πλάι και το κάνουν λίγο πιο δύσχριστο. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε μέσα? Έχουμε και το manual από τη Ledger X. Σε πάρα πολλές γλώσσες. Τώρα πιο μέσα έχουμε καλωδιάκια. Κοιτάξτε, υπερπαραγωγή. Πολύ προσεγμένη συσκευασία, πρέπει να πω. Εδώ είναι το καινούριο USB-C cable. Από τη μια υπολογιστής, από την άλλη USB-C. Βέβαια για το κινητό θα πρέπει να βρούμε ένα USB-C σε USB-C, να έχουμε ήδη ένα OTG cable για να παίξει. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, παιδιά. Αυτό είναι όλο. Και αυτό είναι το στικάκι. Δεν υπάρχει ούτε καν το κορδονάκι που πάει μαζί με το Nano S μέχρι στιγμής, εκτός και να το βρούμε σε δεύτερη φάση. Να το, εδώ είναι, παιδιά. Όχι, να το. Αυτά λοιπόν από την Ledger. Τώρα θα το δούμε σε χρήση υπολογιστής, σε αυτό ή σε επόμενο βίντεο.